Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης. Ο Αμερικάνος. Του Δημήτρη του Μπέρδε το μαγαζί ομοίαζε, την εσπέραν εκείνην με βάρκαν, κατά το φαινόμενον φουρτουνιασμένην. Δευτερόπριμα πλέουσαν, πλητωμένην υπό των κυμάτων την μίαν πλευράν, με το είδωρ εις σπηδών από την κοπαστήν και ραντίζουν τους δυστυχείς επιβάτας, όπου ο κυβερνήτης της και ο ναύτης της του φαίνονται περιφρόντιδες, δίδοντες και λαμβάνοντες προστάγματα εις ακατάληπτον γλώσσαν. Ο μεν ηθήνων με τα βία στο πηδάλιον, ο δε λίον και δένον τα ιστία, βοηθών δια της κόπης εκ του υπηνέμου, αμφότεροι τρέχοντες από την πρίμην εις την πρόραν, καταπτωούντες τους απειρωτέρους των επιβατών, περιρενωμένους από το αφρίζον κύμα, ως φρενωμένους εκείθεν και γευωμένους την άλμην. Εξημέρωναν δε Χριστούγεννα και έκαστος των πελατών επεθύμη να κάμει τα οψώνιά του. Ο κύρι Δημήτρης ο Μπέρδες έτρεχεν εμπρός ο πίσω, εκέρναν νοθευμένα τους πελάτας, επόλοι ξύκικα εις τους αγοραστάς, με την τρικυμίαν εσκορπισμένην εις την όψιν και τη γαλήνην ταυμιεμένην εν την καρδία. Γοητευόμενος από τα σφωνάς των θαμώνων, ενθουσιών από τον κρότον των κερμάτων, των πιπτόντων δια της άνωθεν οπής, ως τα στουρθία εις την παγίδαν, εις το καλώς κλειδωμένον σιρτάρι του. Το παιδί, ο 15ης Χρήστος, ανεψιός του εξαδελφής, δεν επρόφθανε να γεμίζει φιάλας εκ του βαρελίου, να κακοζυγίζει βούτυρον εκ του πίθου, να κενώνει μέλι εκ του ασκού, με την ποδιάν υψηλά εις το στήθος περιδεδεμένην, και εξελαργίζεται να φωνάζει αμέσως εις 8 διαφόρους τόνους και ύψη. Λέξην την οποίαν με τον καιρό είχε κατορθώσει να κολοβώσει εις αμές, ήτα να συντάμει εις μες και τέλος να απλοποιήσει εις ες. Εις μίαν γωνίαν του μαγαζιού, όμιλος εκ 5 ανδρών εκάθυντο και έπιναν την μαστίχατον, πριν διαλυθώσει και απέλθωση ήκαδε δια το δείπνον. Ήσαν όλοι εμποροπλίαρχοι του τόπου, περιμένοντες την κατάδυση του σταυρού δια αναποπλεύσωση, και δεξιούντο ένα συνάδελφόν των, εκείνην την εσπέρα φθάσαντα εσίως με τη σκούνα του, τον καπετάν Γιάννην τον Ιμβριώτην. Έκαμαν όλοι με τη σειρά τα μουσαφιριλίκια, ήτα ο καπετάν Γιάννης ηθέλησε και αυτός να τους κάνει τα σαλαμετλίκια, ήτα εις έκαστος των φίλων επροθυμοποιήθη να κάμει και εκ δευτέρου τα μουσαφιρλίκια, και πάλι ο καπετάν Ιμβριώτης εξανάκαμε τα σαλαμετλίκια. Έως εδώ ευρίσκοντο και ομίλουν ζωηρός περί πραγμάτων του επαγγέλματός των, περί ναύλων και σατίων, περί σταλίας, περί φορτώσεων και εκφορτώσεων,
περί ναυαγίων και αβαριών. Ο καπετάν Γιάννης διηγείτο διαμακρών τα του τελευταίου ταξιδίου του και είπε ότι ακουσίως του ένεκα δυστροπίας των τουρκικών αρχών εναγκάστη να διατρίψει επί ημέρας εν Βόλο, όπου είχε προσεγγίσει προς μερικήν εκφόρτωσιν. «Α, δεν σας είπα και για ένα λιοδζί που πήρα από το Βόλο», είπε. «Επήρες κανέναν επιβάτη από το Βόλο?» ρώτησε εις των φίλων του. «Δεν ήθελησε να ξεμπαρκάρει, έμεινε μες στη σκούνα. Του είπα να τον πάρω μσαφίρι στο σπίτι και δεν θέλησε». «Και για πού πάει?» «Έως εδώ κατά το παρόν». Τον ρώτησα, δεν θέλησε να μου πει. «Και τι δουλειά έχει εδώ? Τι άνθρωπος είναι? Πώς σου φάνηκε?» διασταυρούντο ερωτήσεις των πλοιάρχων. «Είναι άνθρωπος που έχει οξουραφισμένο το μουστάκι και τα γένια και έχει αφημένες μόνον τρίχες από κάτω το σαγόνι και το λαιμό. Μου φάνηκε σαν Εγγλέζος, σαν Αμερικάνος. Μα όχι πάλι σωστός Εγγλέζος, ούτε σωστός Αμερικάνος». Τα ολίγα λόγια που μου είπε ρωμαίικα τα είπε με έναν τρόπο δύσκολο και συλλογισμένο, όχι και πολύ ξενικό, σαν να ήξερε μια φορά ρωμαίικα και τα ξέχασε. Τις πλειότερες φορές συνεννοηθήκαμε με κάτι λίγα Ιταλικά που ξέρω κι εγώ. «Σου είπε το όνομά του?» «Στα χαρτιά τον επέρασα ως Τζον Στόθισον, με αμερικάνικο πασαπόρτι». Την στιγμήν εκείνη ο καπετάν Γιάννης, όστισε κάθιτο ερίδων τα νότα επί του τοίχου, προς τη θύραν βλέπων, ακουσίως ανέκραξεν. «Α, νάτος!» Όλοι εστράφησαν προς την θύραν. Είχεν εισέλθει άνθρωπος υψηλός, καλοφορεμένος, ως 45 ετών, ωραίος, ανοιχτοπρόσωπος, εξυρισμένος, μίστακα και γένιον, πλην ολίγων τριχών υπό τον πόγωνα και προς το λαιμόν, με παχίαν χρυσήν καδέναν επί του στήθους, αφήσε κρέμαντο μικρών εγκόλπιων και τινές βόλη χρυσού. Ποιας φυλής, ποιου κλίματος ήτο, δυσκόλως η δύνατο να εικάσει της. Εφαίνετο αποκτήσας ιονή επίχρησμα επί του προσώπου, ως προσωπίδα τινά άλλου κλίματος, ευζοίας και πολιτισμού. Υφήν ελάνθανε κρυπτωμένη η αληθής καταγωγή του. Ευάδιζε με βήμα αβέβαιον, ρίπτον βλέμμα έτι αβεβαιότερον προς τα περί αυτών πρόσωπα και πράγματα, ως να προσεπάθει να κατατοπιστεί όπου ήτο. Ενώ πρώτης δύσεως του ηλίου ηρνήθη, ως διηγεί το πλοίο συμβριώτης, να αποβιβαστεί στην Πολύχνην, άμα ενύκτωσε, παρεκάλεσε τον επί του πλοίου μην ανταναύτην
ώστις, επειδή δεν ήτο εντόπιος, δεν είχε που να υπάγει και έμεινε φύλαξ της σκούνας να τον αποβιβάσει στην ξηράν. Ο ναύτης υπήκουσε. Ο ξένος άφησε την αποσκευήν του συγκειμένην από 3 υπερμεγέθης κασέλας εις των θάλαμων της πρόωρας και εξήλθεν. Άμα αποβιβαστείς ευρέθη εις την παραθαλάσσιον αγορά και κοίταξε δεξιά αριστερά ως να μην εγνώριζε πού ευρίσκετο. Έξω εις το ύπαιθρον άνθρωποι δεν ήσαν, διότι ήτο ψύχος δρυμή. Τα βουνά χιονισμένα ολόγερα. Ήτο τη 24η Δεκεμβρίου 1870. Εκοίταξεν εντός εις 2 ή 3 καπηλεία και καφενεία, ήτα εις 2 εμπορικό παντοπολία διφυή ή τα των χωρίων. Αλλά δεν εφάνει ευχαριστημένος ως μη αναγνωρίσας αυτά και εξεκολούθησε τον δρόμον του. Ανέβη εις την μικράν πλατείαν έμπροσθεν του ναού των 3 ιεραρχών. Εκεί εφάνει ότι ανεγνώρισε το μέρος και δεν έκαμε μεν το σταυρόν του άμα είδε την εκκλησίαν, αλλά εις το σκότος έβγαλε το καπέλον του και πάλιν το εφόρεσεν ως να συνήντησε παλαιών φίλων και τον εχαιρέτα. Ήτα προσέβλεψεν αριστερά, είδε το μικρόν ινοπαντοπουλίον του Μπέρδε και πλησίασεν. Εστάθη επολίγας στιγμάς και κοίταξεν εντός. Τέλος εισήλθεν. Είναι αληθές ότι δεν είχεν ειδεί τον πλοίαρχον Ιμβριώτην, ώστις και τι προς τη θύραν βλέπων, εσκιάζε το εν μέρει από αυτούς τους συναδέλφους του, μεθόν συνέπινε, τους τρέφοντας τα νότα προς την θύραν και επεπροσθήτω από άλλων τινά όμιλων ορθών ισταμένων και πεινώντων παρά το λογιστήριον, έμπροσθεν του οποίου ίσταντο εφιάλε με τα ποτά. Εάν τον είχεν ειδεί, ίσως δεν θα εισήλχετο. «Να ο Αμερικάνος», επανέλαβεν ο πλοίαχος Ιμβριώτης, δείξας τον εισελθόντα προς τους συναδέλφους του. Οι 4 εμποροπλοίαρχοι έστρεψαν τους οφθαλμούς προς τον νεωστή ελθόντα και τον εκοίταξαν απλίστως. «Μπόνο πράτηγε, σενιόρε», έκραξεν ο Ιμβριώτης. «Απεφάσισες βλέπω και βγήκες». Ο ξένος έκαμε σημείων χαιρετισμού με την χείρα. «Please, Captain», «Ορίστε καπετάνιε», είπε εις τον εμποροπλιάρχον ο καπετάν Θήμιος ο Κουρασάνος, ιδιοκτήτης μεγάλου βρικίου, ώστις είχε κάνει 2 ταξίδια εις των ωκεανών μέχρι Λονδίνου και είχε μάθει 8 ή 10 αγγλικάς φράσεις. «Thank you, sir». «Ευχαριστώ, κύριε», απήντησε ευγενός ο ξένος.
και έριψε μίαν δεκάραν εις το λογιστήριον, υπόν στον πέδαν μόνον τη λέξη ταύτη, room. Λαβών δε εις την χείρα το ποτηριόν του, δια να μην δείξει ότι απέφευγε συστηματικός τους ανθρώπους, επλησίασε προς τον όμιλον και είπεν ελληνιστή, μετά την ως παχιστομίας και δυσκολίας περί την προφοράν. «Ευχαριστώ, κύριοι, δεν είμαι να καθίσω να κάμω τόκ και δύσκολο σε μένα να κάμω τόκ ρωμαίικα». «Τι λέει?» είπε συνοφριωθής ο καπετάν Θήμιος ο Κουρασάνος. «Δεν θέλει να κάμει τόκα μαζί μας?» Ο ξένος ήκουσε και έσπευσε να επανορθώσει την παρανόηση. «Με συμπάθειο, κύριε, είπα να κάμω τόκ, να κάμω κοβερτσασιόνε, πώς το λένε. Θέλει να πει δυσκολεύεται να κάνει κουβέντα στη γλώσσα μας», είπεν εννοήσας ο καπετάν Ιμβριώτης. «Α, ναι, κουβέντα», είπεν ο ξένος. «Ξέχασα τα λόγια ρωμαίικα». «And where you come?» είπεν ο Κουρασάνος, σολικίζον αγγλιστή το «πόθεν έρχεσαι?» «Στην ώρα εδώ ήρθα», απήντησε ο Αμερικάνος. «Ύστερα δεν ξέρω, κι άλλα ταξίδια θα κάμω». Ο καπετάν Κουρασάνος τον εκοίταξε μηδέν εννοών. «Δεν κάθεσαι, σινιόρε», είπε ο Ιμβριώτης. «Πού θα βρεις καλύτερα?» «Δεν κάθομαι, πάω να κάνω γοκ, να φέρω γύρω, πώς το λέτε?» «Να κάνεις σπάτσιο?» «Α, ναι, σπάτσιο», είπε ο ξένος. «Ναι, βλέπω σαν δεν είπε ένας λόγια Ιταλικά, δεν καταλαβαίνει άλλος ρωμαίικα». Έκαμε νεύμα αποχαιρετισμού και εστράφη προς την θύραν. Οι 5 πλοίαρχοι έμειναν πλέοντες μετά την συνδιάλεξη ταύτην εις μεγαλύτερον πέλαγος αγνίας ή εις όσων πριν είχον αναχθεί εκ των εξηγήσεων του συναδέλφου των Ιμβριώτη. Εξελθόν του καπηλίου ο ξένος διευθύνθη προς την κολόναν, την ισταμένην απέναντι των 3 ιεραρχών, εξής έδαινον το πάλε τα πριμνήσια των παραχημαζόντων εις το λιμένα πλοίων. Έστρεφε το βλέμμα δεξιά και αριστερά και τέλος το προσήλωσε επιμόνως εις τινά μικρά οικίαν, την οποία εκοίταξεν επιμακρών, ως να προσεπάθει να αναμνηστεί και να αναγνωρίσει τι. Τέλος εισήλθεν εις στενών δρομίσκων, διασχίζοντα την συνοικίαν και έγινεν άφαντος. Εάν εν τούτης τον παρεκολούθητης, θα έβλεπεν ότι αφού προέβη λίγα βήματα, εστράφη υψηλότερα και ανήλθε 4 οικίας ανωτέρω του μικρού οίκου, τον οποίον επιμόνως εκοίταζε πριν, όπου μεταξύ 2 οικειών εσχηματίζεται το κενόν τι,
εν μέρει θαπτόμενον απολείψανα 2 τείχων. Εφαίνετο ότι το χάλασμα ερείπιον οικίας ου προπολού καταδευστήσεις. Ο ξένος, αφού εκοίταξε τριγύρω να είδει μήπως τον παρετήρη της, εισήλθε δηλώς εις το χάλασμα εκείνο, όπου εις την γωνίαν των 2 τείχων εφαίνεται κόγχη της μαυρισμένη, ως να υπήρχε εστία εκεί το πάλι. Εισήλθεν ασκεπής, κρατών των πύλων εις τας χεῖρας, εγονάτισε και εστήριξε το μέτωπο επί των ψυχρών λίθων της γωνίας εκείνης. Και αφού έμειναν επί 3 λεπτά γονικλινής, γέρθη, εσπόγγισε τους οφθαλμούς του και απεμακρύνθη βραδέως. Επανελθόν πάλι χαμηλότερον, εστάθη στο μέσον του δρομίσκου, ου μακράν της οικίας την οποίαν πριν εφαίνεται ότι εκοίταζεν. Εστάθη κι αφού έριψε βλέμμα ολόγυρα ή να είδη μητής τον παρικολούθη, έτεινε το ους. Τι ήκουεν άραγε? Ίσως ήκουε τα διασταυρούμενα και φεύγοντα κατά διαφόρους διευθύνσεις ως λάλεμα χειμερινών στρουθίων, άσματα των παιδών της γειτονιάς, ήτινες επισκεπτόμενοι τας οικίας έψαλον τα Χριστούγεννα. Εδώ μεν οικούοντο οι στίχοι. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου, ευγάτε, ακούστε, μάθετε, τώρα Χριστός γεννιέται. Εκεί δε αντίχει. Κυράμ τη θυγατέρα σου, κυράμ την ακριβή σου. Και αλαχού, να σπρίσει σαν τον έλιμπο, σαν τάσπρο περιστέρι. Φωνέ αθώε, άχρωοι, χαροπέ, φωνέ παιδικής χαράς και ευθυμίας. Έφνης ο ξένος συναγκάστη να παραμερίσει, διότι ζεύγος παιδίων, ον το εν εκράτη και φανάριον, αρτίος καταβάντα από μίαν κλίμακα, ήρχοντο προς τα εδώ. Επέστρεψε βήματα τεινάω πίσω προς το μέρος οπόθεν είχεν έλθει. Τα παιδεία ήλθαν πλησίω και ουδέ τον παρετήρησαν καν. Ανέβησαν την κλίμακα εκείνης ακριβώς της οικίας, την οποία είχε κοιτάξει διαμακρών ο ξένος. Τούτο ειδών έκαμε κίνημα και στράφει πίσω πάλιν με τα ζωηρού ενδιαφέροντος. Εστάθη και έτεινε το ους. Τα παιδεία έκρουσαν την θύραν. «Ναρθούμε να τραγουδήσουμε θιά?» Μετά μίαν στιγμή οικούσθη ένδοθεν βήμα. Ηνύχθη η θύρα και γραία της με μαύρην μανδύλαν προκύψασα, είπε με θλιμεράν φωνήν: «Όχι παιδάκια μου, τι να τραγουδήσετε από μας? Έχουμε εμείς κανένα? Καλή χρονίτσα να έχετε και σύρτα αλλού να τραγουδήστε». Τους έβαλε μίαν πενταρίτσανη στη χείρα και τα παιδεία έφυγαν ευχαριστημένα, διότι
χωρίς άλλον κόπον, ημί την ανάβασιν και κατάβασιν της κλίμακος, εκέρδισαν μίαν πεντάραν. Ο ξένος, αόρατος από την γωνίας, είδε την ερετιδωμένην εκείνην μορφήν και ήκουσε την πικραμένην φωνήν εκείνην. Περίεργον δε ότι αφήκε στεναγμόν ανακουφίσεως, εφάνει ως να εχάρει. Του ήλθε τότε μία ιδέα, την οποίαν χωρίς να συλλογιστεί πολύ έβαλεν εις ενέργειαν. Αφού εκλείσθη η θύρα και η γραία έγινε άφαντος, τα παιδεία κατέβησαν την κλίμακα ανταλλάσσοντα λέξεις στινάς. «Τώρα έχουμε βρε γλιόρ 1,65. «Και από πόσα κάνει να πάρουμε?» είπεν ο άλλος, ως της ήτο κάσα. «Από 80 λεπτά. «Δεν θε να μοιραστούμε και την πεντάρα φθηνής της γριάς?» «Ναι, θε να τη μοιραστούμε βρε Θανάς. 80 ο ένας και 80 ο άλλους». «Τι ne παίρνουμε βρε γλιόρ καρύδια και να τα μοιράζομαστε?» «Και σαν μας δώσουνε 5 καρύδια, από πόσα θε να πάρουμε?» Έφνης ο ξένος επαρουσιάστη ενώπιον των παιδίων, προτείνουν τη χείρα και δεικνύουν αυτής εν τάλιρον. Τα παιδεία, τα οποία δεν είχαν ειδεί άλλοτε άνθρωπον ξηραφισμένων γένια μουστάκια, εξαφνίστησαν και το εν το κρατούν τορφανών αφή και μικράν κραυγήν, ενώ το άλλο του οποίου η τσέπη ευρώτα ετρέπε τον εις φυγήν. Τότε ο Θανάσης, υποπτεύσας ότι αν έφευγεν ο γλιόρς ίσως την επαύριον θα εκρύπτετο και δεν θα του έδιδε λογαριασμόν, αφήκε το φανάρι κατά γης και ήτο έτοιμος να τρέξει να κυνηγήσει τον φεύγοντα. Με θετιμότητος τότε ο Αμερικάνος επρόφθασε να δείξει στο φως του φαναριού το τάλιρον, το οποίον είχε εις τη χείρα, και να είπε: «Στάσου, πάρε αυτό $. Διχαζόμενον μεταξύ 2 φόβων και 2 επιθυμιών, το παιδίον εστάθη απορούν τι να κάμει, και τα μεν γόνατά του έτρεμαν, η δε όψης του εφαίνετο κάπως φοβισμένη. «2 λόγια να μου είπεις θέλω», είπεν ο ξένος. «Αυτό σπίτι, επήγα τα πάνω, ποιος ζει?» Το παιδίον δεν εννοήσε καλώς. «Τι λες μπαρμπά?» είπεν αρχίσαν να λαμβάνει θάρρος. Ο ξένος έβαλε στη χείρα του το τάλιρον και προσπάθησε να εξηγηθεί ευκρινέστερα. «Επήγατε τώρα απάνω σπίτι. Η γκριά στην πόρτα ήρθε. Ποιος άλλος μαζί της ζει αυτό σπίτι?» Ο Πες δυσκολεύεται να εννοήσει. Εν τούτοις, αφού έλαβε το τάλιρον, πας φόβος έπαυσε παρά αυτό. «Εδώ απάνω», είπεν, «είναι η θιά Κυρατσού. Μας έδωκε και μια πεντάρα. Είναι κι άλλη μια, δεν ξέρω την έχει». «Θυγατέρα της απάνω μαζί της είναι?» «Θυγατέρα της πρέπει να είναι, ναι». «Είναι παντρεμένη θυγατέρα της?» «Δεν ξέρω αν είναι παντρεμένη, μα δεν φαίνεται να έχει άντρα». «Και πόσα χρόνια είναι την κατέρα της?»
Δεν ξέρω πόσα χρόνια είναι, μα πρέπει να είναι καθώς γεννήθηκε ως τώρα. Και ο πες, αναλαβών των φανών του, έφυγε τρέχον, σφίγγων εις την παλάμη του το τάλιρον, μη εμπιστευόμενος να το βάλει στην τσέπην. Έτρεχε δε να έβρει τον γλιόρ να του ζητήσει το μερίδιόν του. Ο ξένος δεν εδοκίμασε να τον εμποδίσει. Μετά ταύτα ο Αμερικάνος απεμακρύνθη, κατήλθεν την παραθαλασσίαν αγοράν, όπου 2 ή 3 καφενεία είχαν φως. Εκοίταξεν εις ποιον τούτο ήσαν ο λιγότεροι θαμώνες και εισήλθεν εις εν, όπου ένα μόνον άνθρωπον είδε, τον καφετζίν. Ο γέρον, αρτίον ξεραφιστής, με τον μίστα καστριμμένον, με την βράκαν κοντίν, με υψηλά υποδήματα, με την ποδιάν καθάριον, ετοιμάζεται φαίνεται να κλείσει. Αλλά άμα είδεν εισελθόντα των Αμερικάνων, τον εκοίταξε με τα περιεργίας. Ούτως παρήγγειλε να του δώσει ρούμι, ρίψας 10 επί του λογιστηρίου. Ειδών ο Μπαρμπαναγνώστης την 10, ηθέλησε να το επιστρέψει την 5, αλλά ο άνθρωπος είπε «No». Και τότε ο καφετζής του έβαλε κι άλλο ρούμι, δια να κλείσει την 5 ως ενόμιζεν. Αλλά ο ξένος έριψεν επί της τραπέζης κι άλλην 10. «Δεν θα ξέρει Ρωμαίικα, ως φαίνεται», εσυλλογίστη ο Μπαρμπαναγνώστης και δια να δοκιμάσει του απέτεινεν των λόγων. «Τώρα νεοφερμένος είστε?» «Εγώ σήμερα έφτασα με καπετάν Γιάννη Γολέτα». «Του καπετάν Γιάννη του Εμβριώτη?» «Ναι». «Μπορείς σε λόγο σου να κάνεις πόντς?» «Με τα χαράς», είπεν ο Μπαρμπαναγνώστης. Και προσπαθήσας να ανακαλέσει στη μνήμη τας αρχαίας γνώσης του, εδοκίμασε να κατασκευάσει πόντσι, αλλά το ρούμι δεν άναπτε και ούτε το προσέφεραν όπως εις των ξένων. Ούτως δεν έκαμε παρατήρηση και έριψεν αργυρούν σελήνη επί της τραπέζης. Ο Μπαρμπαναγνώστης το έλαβε. «Πόσα πάει αυτό?» «Δεν ξέρω εγώ μονέντα του τόπου», είπε ο άγνωστος. Ο γέρον ίνιξε το σιρτάρι του και ζήτη αν θα είχε αρκετά κέρματα δια να δώσει τα ρέστα, αλλά δεν έβρισκε πλείονα των 80 λεπτών εις 10, 5 και 2 λεπτά. Εν τούτοις, δεν του εσυχώρη η συνείδηση να δολιευθεί τον πελάτην και είπε «Σφάντσικο δεν σας βρίσκεται, κύριε?» «Δεν έχω εγώ μονέντα άλλη από Αγγλία και Αμέρικα», είπαν ο ξένος. «Δεν βγαίνουν τα ρέστα, κύριε. Πάρτε το ασημένιο σας. Αυτό θα πάει, πιστεύω, ως 1:35, 1:40. Αύριο μου δίνετε 20 λεπτά». Κράτησε το σίλιν. «Δεν θέλω ρέστα». Ο Μπαρμπαναγνώστης έμεινε χάσκον, θεωρών απλίστος των ξένων. Αλλά τη στιγμή εκείνην εισήλθεν όμιλος εκ 3 ανθρώπων και σταθέντες έμπροσθεν του λογιστηρίου διέταξε να τους δώσει από ένα ποτόν.
Ο εις των τριών του των ανθρώπων, η Νόφλιξ, τραγουδούσε ένα τάκτος. «Δελμπεντέρισα Βασίλο, στρως το μπράτσο σου να γύρω». Ο δεύτερος, γυμνός στο στήθος και ανυπόδητος, με τιούτον ψύχος, ήρχισε να κοιτάζει επιμόνως των ξένων. «Κάπου τον είδα εγώ αυτόν», εμορμύρισε μασημένα. Ούτι ήσαν οι αχθοφόροι της πόλεως, ήδη και διαλαλητέ, τριμελής φεδρά συντεχνία, περνώντες των καιρών των να πίνωση το βράδυ, παν ό,τι εκέρδιζαν την ημέρα. Ο τραγουδιστής, αλλάξας έφνης ρυθμών και ήχων, επανέλαβεν. «Ευγαναηδείς, ευγαναηδείς, σκύλα κορμί που τυραγνείς». «Εβίβα, παιδιά», και συνέκρουσαν θορυβωδώς τα ποτήρια. Και ο άλλος, ο γυμνόστερνος και γυμνόπους, δεν έπαβε να κοιτάζει επιμόνως τον άγνωστον. Και ο πρώτος εξεκολούθησε να τραγουδεί. «Βασίλωμ, τα κουμπούρια σου με τι τα έχεις γεμάτα, βαριά παναθεμάτα». Τη στιγμή εκείνη ακούστη βαρύ βήμα ένδοθεν της αγούσης άνω εις την οικίαν ξυλίνης κλίμακος. Ή της φρακτή με σανίδωμα έκοπτεν μίαν των γωνιών του καφενείου. Και εις τα άνω του σανιδώματος υπό το πάτωμα η νύχθη θηρής και μία κεφαλή με άσπρων σκούφων, με λευκόν μίστακα και με χονδρούς χαρακτήρας επρόβαλε εκ της θηρίδος. «Μα πόσες φορές το είπα, αναγνώστη?» Εξήλθε δια της θηρίδος εκ της κεφαλής της επιφανισίσεις χονδρή φωνή συμπληρούσα τους χονδρούς χαρακτήρας. «Δεν θα βάλεις γνώση? Χαλνά στην ησυχία των οικοκυρέων. Τι μέρα ξημερώνει αύριον και έχουμε τραγούδια και φωνές πάλι. Και ώρα είναι τώρα». Ήτο δε 8η και η μισία. Ο τραγουδιστής της αχθοφορικής Τριανδρίας, λαβών των λόγων, μετακομικής σοβαρότητος είπε: «Τώρα θα φύγουμε, καπετάν Αναστάση. Δεν το καταδεχόμαστε εμείς να σας χαλάσουμε την ησυχία σας». «Σώπα εσύ ζω», έκραξεν ο Αναστάσης. «Τώρα αμέσως, καπετάν Αναστάση, θα κλείσω. Δεν μπορώ, βλέπεις, να διώξω τους ανθρώπους», εφώνησε ο καφετζής. «Τέτοια τίμια μούτρα», ανεκάγχασεν από της θηρίδος ο καπετάν Αναστάσης. «Χρειάζονται μεγάλες τσεριμόνιας μαζί τους». «Α, εμείς δεν σας προσβάλαμε, καπετάν Αναστάση. Η αφεντιά σου βλέπω μας προσβάλλεις», είπε ο αχθοφόρος. Και ταπεινή τη φωνή εμουρμύρισε. «Το νίκη το θέλεις σωστό και ξέρεις να το γυρεύεις και μπροστά. Μα σαν δεν βγάλει κι αυτός ο φτωχός μια πεντάρα, πώς θα το πληρώσει?» «Σιωπάτε τώρα, έχει δίκιο, γιατί ξημερώνει Χριστούγεννα», είπε ο ευσυνείδητος καφετζής. «Άλλες φορές φαίνεται σκληρός ο βλοημένος». Η κεφαλή με τον άσπρον σκούφον εν τω μεταξύ είχε γίνει άφαντος από την θηρίδα. Ο δε μπαρμπαναγνώστης ετοιμάστη να κλείσει. Οι τρεις αχθοφόροι εξήλθον κρατούμενοι εκ των χειρών και άδοντες. Ο ξένος έκαμε νεύμα αποχαιρετισμού δια της κεφαλής και είχεν εξέλθει προ αυτόν, αλλά ο καφετζής τον ανεκάλεσε και του είπε: «Και πού θα κοιμηθείτε απόψε,
Έχετε μέρος να μείνετε? Πού είστε, κύριε? Εγώ εδώ θα πλαγιάσω. Αν πάτε μες στη σκούνα, καλά. Είδε μη, αν αγαπάτε, μείνατε εδώ, έχει ζέστη. Δεν έχω ύπνο, είπε ο ξένος. Εγώ θα φέρω γύρω και ύστερα βλέπουμε. Όποτε αγαπάτε, χτυπήστε μου την πόρτα, να σηκωθώ να σας ανοίξω. Έχω και ρούχα να σας δώσω. Την φοράν ταύτην ο Αμερικάνος, διευθυνθής εις την συνοικίαν εκείνην διάλου μικροτέρου δρομίσκου, έβλεπε την οικίαν εκείνην ή της ήτο το αντικείμενον της μερίμνης του εκ της ετέρας πλευράς της νοτιοδυτικής. Αντικρί του μικρού οικίσκου, παρά την αγωνίαν γειτονικής οικίας, υπήρχε σωρός της ξύλων και πετρών. Αποκείμενος εκεί τις είδε προ πόσων χρόνων, ως εκ της δαφιστήσης οικίας ή ερειπίου καταρρεύσαντος. Επί της προς τα εκεί προσώψεως του οικίσκου έφεγγε μικρών παράθυρων, με το εν φύλλον κλειστών, με το άλλο ανοιχτών, και δια της ιέλου η δυνατοτής να είδει το εσωτερικόν, ανερχόμενος επίτινος υψώματος. Ειδών ο ξένος ότι ο δρόμος ή το έρημος και ουδέ σκιά διαβάτου εφαίνετο, ανέβη στο ύψος του σωρού εκείνου και με παλμόν καρδίας κατεσκόπευσε τα έσω του οικίσκου. Αντικρίτης ιέλου του μικρού παραθύρου, του έχοντος το εν παραθυρόφυλλον ανοιχτών, ή το η εστία, με ασθενές πυρ καίων, με έναν δαυλόν σπινθυρίζοντα, με το κανδύλι ανημένων πρώτων ιερών εικόνων εκεί υψηλά. Παρά την εστίαν εκάθετο γυνή της, νέα ακόμα, ως εφαίνετο, στηρίζουσα την κεφαλήν της επί της χειρός, συλλογισμένη, θλιμμένη. Εκείνη είδε τα χείλη και η φωνή της εψιθύριζε κάτι και ο ψίθυρος απετέλει ελαφρόν μηνύρισμα άσματος. Με ασθενή φωνή, καθαράν μεν και παρθενικήν, αλλά μαραμένη. Και στα ότα του ξένου έφθασαν ευκρινώς οι δύο ούτι στίχοι. Αλίμονον και αλή καημός, του γεμιτζή ξενιτεμός. Ο ξένος αισθάνθη πόνον εις την καρδίαν και δάκρυν εις το βλέφαρον. Του ήρθε τότε από τόμος να κατεβεί από τον σωρόν, να τρέξει, να ανέλθει στην οικίαν. Δια να κάμει τι? Κι αυτός καλά δεν εγνώριζεν. Εν το σούτο εκρατήθη. Την ιδίαν στιγμή οικούστη ελαφρός κρότος εις το πάτωμα, τριγμός, ως να ανέβαινε της εσωτερικήν κλίμακαν, ως να εκλίατο κλαβανή της. Δευτέρα γυνή, κυρτή με μαύρην μανδύλαν, γερόντιζα, ήλθε πλησίον της εστίας και γονατίσασα προ αυτής, έριπτε ξυλάρια εις το πυρ. Ή το αυτή εκείνη ή της είχε δώσει την πεντάραν
εις τα δύο παιδεία και τα απέπεμψεν. «Δε μαζώνεις το νους, θα πω, διγατέρα. Ούλο θα κλαις πλιό. Τα, τι λογάτε. Σας ακούω, διγατέρα. Ξεχωρίσαμε από τον κόσμο πλιό. Τι μοναχής είσαι. Όντι σε γυρεύανε, τότες που ήτανε συνέχεια, που πήγε στην Αμέρικα ο προκουμένος, γιατί δεν θέλησες κανέναν. Δεν στα έλεγα εγώ. Γιατί δεν ακούς τη μάνας. Στα έλεγα, ένα κηρυμέ. Τώρα, σαν μεγάλωσες, ποιος θέλει. Και οι μοναχίες τάχα είσαι. Είναι άλλες μεγαλύτερες. Του Μυγδαλιό Τσιμάχ και του Κρουσταλιό Γιώργινας. Τι συνέργειο έχεις εσύ. Ο ξένος ήτο όλος ότα και φαίνεται ο παραδόξος εννοών τι έλεγεν η γραία. Μάλλον εξ επιπνίας και συνειδήσεως ή από τα ολίγα ελληνικά όσα εφαίνεται να εξεύρει. Την στιγμή εκείνην οικούσισαν βήματα και ομιλίες στο άκρον της οδού. Δύο άνθρωποι ήρχοντο προς τα εδώ. Ο τακουστής έσπευσε να καταβεί από την σκοπιάν του και να απομακρυνθεί. Έφτασεν εις το πέρας του δρομίσκου και στραφής δεξιά ευρέθη πάλιν στην μικράν πλατείαν πρώτου ναού των τριών ιεραρχών. Το μικρόν καπηλίον εξού ήρχισεν η παρούσα διήγησης ή το ανοιχτόν ακόμη. Ο Δημήτρης ο Μπέρδες δεν περιεφρώνει και τα μικρά κέρδη, δεν υπηξίου καμίαν πεντάραν, ουδέ δίλεπτον. Ονόμαζε τα τι αυτά μικρά δολώματα. Τα άλλα, τα φεσπέρας, τα ονόμαζε παραγαδίσια. Ό,τι βγάλει κανείς, έλεγεν, ή με σιρτή ή με πεζόβολο, καλό είναι. Επεριποίου του τον κλήτορα και τους χωροφύλακας, εκέρναν ερωμένο κρασί στην περίπολον ή πολιτοφυλακήν της νυχτός και του επέτρεπαν να έχει ανοιχτά και ως τας 11, ευρίσκοντας μάλιστα μεγαλύτεραν ζέστη να κάθονται εκεί, παρά να περιέρχονται την πολύχνην και να κρυώνωση. Την ώραν εκείνην, ο Κάπηλος ίστατο εις το λογιστήριον του και εμέτρη δεκάρας 25 του όθωνος και σφάτσιγκα. Το παιδί, ο Χρήστος, με την ποδιάν σχεδόν υπό τας μασχάλας περιδεδεμένη, εκοιμάτω όρθιον. Νευστάζον την κεφαλήν ως μικρά δίκοπος φελούκα, σαλευωμένη υπό ελαφρούνο του εις την πλευράν της γυροβολημένης βρατσέρας. Ενίοτε τον εξύπνα αποτόμως η κρούσης του ποδός του καπήλου, επαναλαμβάνοντας η χειροτέρα τη φωνή τας διαταγάς των θαμώνων διακεράσματα. Και τότε ως εν υπνοβασία εκινήτω, εκέρνα, ελάμβανε τας δεκάρας, τας έριπτε μηχανικός εις το λογιστήριο και επιστρέφουν εξεκολούθη την συνέχεια του ύπνου. Εν ορχιστρικό θορύβο, εν φωνές και αλλαλαγμό, εισήλασε εις το καπηλίον η εύθυμος συντεχνία των τριών αχθοφόρων της πόλεως, μετά την εκ του καφενείου του Μπαρμπαναγνώστη αποπομπήν της. Ο εις των τριών, ο Στογιάννης ο Ντόμπρος, Σερβομακεδόν την καταγωγήν, υπεκρίνατο την αρκούδαν και εχόρευεν.
Ο δεύτερος, εκείνος ώστις πριν έλεγε τα τραγούδια, ο Παύλος ο Χαλκιάς, είχε μουντζουρωθεί και έκαμνε τον αρκουδιάριν. Απόκρεος ναι μεν δεν είναι το ακόμα, αλλά αφού αύριο εξημέρωναν Χριστούγεννα, μετά τα Χριστούγεννα Άι Βασίλης έρχεται, μετά τον Άι Βασίλη φώτα και μετά τα φώτα εμβαίνει το τριώδιο. Ο τρίτος, ο και πρόεδρος της συντεχνίας, ο Βαγγέλης ο Παχούμης, λασιόστιθος, γυμνόπους, με το παντελόνι συνήθως ανασηκωμένων μικρών κάτω του γόνατος, ίσως εκ της μακράς έξεώς του να θαλασσώνει προς εκφόρτωση των πλοιαρίων, δεν έπαβε του να συλλογίζεται των Αμερικάνων. «Μες στο νου μου γυρίζει», έλεγε. Αλλά ιδού εισήλθεν με το λίγον και εκείνος, ώστις ήτο το αντικείμενο του διαλογισμού του. Διευθύνθη εις το λογιστήριον, διέταξε ρούμι και έριψεν αργυρούν σελήλιον επί του κασιτέρου του λογιστηρίου. Ο Μπέρδες το έλαβε. «Πόσα πάει αυτό?» Ο Αμερικάνος έκαμε χειρονομία αδιαφορίας και είπε «Δεν γνωρίζω του τόπου μονέντα εγώ». «Αυτό δεν είναι σύμφωνο με τη μονέδα μας και δεν περνάει», είπε ο Κάπηλος. «Αν θέλετε να σας το πάρω για δραχμή». «I don't care», εμορμήρισε ο Αμερικάνος. Και η τα ελληνιστή είπε «Δεν με μέλει εμένα αυτό». Ο Μπέρδες του επέστρεψε 95 λεπτά. Εν τούτης, ο Βαγγέλης ο Παχούμης δεν έπαυσε να κοιτάζει τον άγνωστον. Τη στιγμή εκείνη εστράφη προς τους εν το καπηλείο και είπε μεγαλοφόνος «Βρε παιδιά, θυμάστε κανένας από σας το Γιάννη του Μπαρμπαστάθη του Μοθονιού που λείπει στην Αμέρικα εδώ και 20 χρόνια?» Ακούσας το όνομα τούτο, ο ξένος ανεσκύρτησε και στράφη άκον προς τον λαλούντα. Εν τούτης εκρατήθη, προσεπάθησε να δείξει αδιαφορίαν και ελθόν εκάθισε παρά την αγωνίαν του καπηλείου. Ήναψε πούρον και εκάπνιζεν. Ουδής απήντησεν εις την ερώτηση του αχθοφόρου, εις η υποκεκριμένη έννοια ελάνθανε πάντας. Ο Βαγγέλης εξεκολούθησε. «Πού να θυμάστε εσείς, είστε όλοι μικρότεροι μου, εξών από τον Μπαρμπαντριαντάφυλλο που δεν είναι ντόπιος κι εγώ κοντεύω τώρα να σαρανταρίσω. Ήμουν ως 18 χρονών όταν εξενητεύθηκε ο γιος του Μοθονιού και εκείνος τότε θα ήταν ως 25. Μα μου φαίνεται να τον έβλεπα τώρα δα, αν τον εγνώριζα. Απέθαναν με τον καημό του Γιάννη τους και ο καημένος ο Μπαρμπαστάθης και η γυναίκα του, 2 φορές τους. Και το σπιτάκι τους απόμεινε ρήπιο και χάλασμα, με 2 μισούς τοίχους εδώ παραπάνω στις εκκλησιά στο Μαχαλά και με ένα μαύρο βαθούλωμα στη γωνιά που ήταν ένα καιρό η παραστιά τους. Και ο γιος τους έριξε πέτρα πίσω του.
Μα πόσος κόσμος χάνεται ωστόσο και στην Αμέρικα. Ξέρετε που ήταν και αραβωνιασμένος? Και ποια είχε? Ρώτησε με τα διαφορίας ο κλήτορ της Δημαρχίας, αρχηγός της πολιτοφυλακής της Νυχτός. Ο ξένος ήκουε με τα βαθυτά της προσοχής, αλ εφυλάται το να στρέψει βλέμμα προς τον λαλούντα. Είχε το μελαχρό της Χιακυρατσός, της Μιχάλαινας, και σαν έφυγε και απέρασαν 2-3 χρόνια την εγύρεψαν πολύ, γιατί το κορίτσι είχε χάρες και ομορφιές και τιμημένη ήταν και ομορφοδούλα, η μόνη κεντίστρα του χωριού μας, και πρικιά είχε καλά. Μα το μελαχρό δεν θέλησε κανέναν, όσο που απέρασαν τα χρόνια και έγινε και αυτή γεροντοκόριτσο. Και με το αχ και με το βαχ αδυνάτησε τώρα και χλώμιανε. Μα ωστόσο, όταν η γυναίκα έχει καλό σκαρί, δύσκολα γεράζει. Ακόμα το λέει, βρε παιδιά, θα είναι παραπάνω από 35 και φαίνεται σαν άνω 25. Έτυχε μια μέρα να την ειδώ που τους κουβάλισε ένα σακί αλεύρι. Όσο την κοιτάζεις, τόσο νοστιμίζει. «Έλα, άφστα αυτά τώρα, Βαγγέλη», είπεν αυστηρός ο κλήτορ της Δημαρχίας. «Δεν πάει στα μαγαζιά μέσα να λέμε για φαμίλιες και για κορίτσια». «Έχεις δίκιο, Μπαρμπατριαντάφυλλε», είπεν ο οχθοφόρος. Μα δεν το είπα για κακό». Η όψις του Αμερικάνου εφεδρύνθη και ακτής ευτυχίας διαπεράσασα το επίχρησμα εκείνο και την ιονή προσωπίδα. Περίς είπομεν εν αρχή, ηγλάρισε το πρόσωπόν του. Ο Μπαρμπατριαντάφυλλος με τον χωροφύλακα και τους 2 πολίτας φρουρούς με τα τουφέκια των ηγέρθη και είπεν αποτινόμενος προς τον Κάπηλον: «Έλα, κάμε γλίγορα, Δημήτρη, κάμετε φρόνημα, αφήστε τους χορούς και τα τραγούδια, παιδιά, δεν είναι απόκριες». «Τι μέρα ξημερώνει αύριο?» «Κλείσε γλίγορα, Δημήτρη, να κοιμηθούν ο κόσμος, να σηκωθούν τις 2 από τα μεσάνυχτα να πάνε στην εκκλησιά». «Και ο κύριος έχει μέρος να κοιμηθεί τάχα?» ρώτησε δείξας των Αμερικάνων. «Έννοια σου, Μπαρμπατριαντάφυλλε», είπε ο Βαγγέλης. Του είπε ο Μπαρμπαναγνώστης ο καφετζής να πάει στον καφενέ του να πλαγιάσει. «Μα μη σε μέλει ωστόσο για τον κύριο», προσέθηκε παίξα στη ματιάν εις τον κλήτορα. «Αν θέλει μέρος να κοιμηθεί, έχει και παραέχει». «Τι τρέχει?» ρώτησε μυστηριωδώς ο κλήτορ. «Είναι από εδώ, τόπιος», του είπεν εις το ους ο Παχούμης. «Και πώς το ξέρεις?» «Είχα δεν είχα, τον γνώρισα». «Και ποιος είναι?» «Εκείνος που σας έλεγα πριν, ο Γιάννης του Μπαρμπαστάθη του Μοθονιού. Όταν ήρθες και αποκαταστάθηκες εδώ του λόγου σου, ήταν φευγάτος και γι' αυτό δεν τον θυμάσαι».
Μα τον πατέρα του, τον Μπαρμπαστάθη, τον έφτασε σταρό. Τον έφτασα. Κάμε γλίγορα, Δημήτρη, επανέλαβε με χαλοφόνος ο Κλήτορ και εξήλθεν. Οι δύο συναχθοφόροι του Βαγγέλη είχαν πάυσει το άσμα και την όρχηση και ετοιμάζονταν να απέλθωσιν. Αλλά έφνης ο Βαγγέλης, ελθόν πλησίον του Αμερικάνου, του λέγει ταπεινή τη φωνή: «Τι με δίνεις, αφεντικό, να πάω να πάρω τα σιχαρίκια?» Ο ξένος δεν έβαλε τη χείρα εις την τσέπην, αλλά μεταξύ του αντίχειρος, του λιχανού και του μέσου της δεξιάς, ευρέθη κρατών μίαν αγγλικήν λίραν. Την έριψε πάρα αυτά εις την παλάμην του Βαγγέλη, με τόσην προθυμίαν και χαράν, ως να είτο ο λαμβάνων και όχι ο δίδων. Όταν οι γείτονες της θεία Κερατσός της Μιχάλαινας εξύπνησαν μετά τα μεσάνυχτα, δια να υπάγουν εις την εκκλησίαν, της οποίας οι κόδωνες εκλάγκαζον θορυβοδός, πόσον εξεπλάγησαν οι δόντες στην οικίαν της πτωχής χήρας, εκεί όπου δεν εδέχοντο τα παιδεία να τραγουδήσουν τα Χριστούγεννα, αλλά τα απέπεμπον με τας φράσεις «Δεν έχουμε κανένα και τι θα τραγουδήσετε από μας?» κατάφωτον, με όλα τα παραθυρόφυλλα ανοιχτά, με τα σιέλους αστραπτούσας, με την θύραν συχνά ανοιγοκλειωμένην, με δύο φανάρια ανηρτημένα εις τον εξώστη, με ελαφρώς διερχομένα σκιάς, με χαρμοσύνους φωνάς και θορύβους. Τι τρέχει, τι συμβαίνει? Δεν ήργησαν να πληροφορηθώσιν. Όσοι δεν το έμαθαν εις τη γειτονιά, το έμαθαν εις την εκκλησίαν, και όσοι δεν υπήγαν εις την εκκλησίαν, το έμαθαν απ' τους επανελθόντας ήκαδε την αυγήν, μετά την απόλυση της Θείας Λειτουργίας. Ο ξενιτευμένος γαμβρός, ο από 20ετίας απόν, ο από 10ετίας μη επιστήλας, ο από 10ετίας μη αφήσας ίχνη, ο μη συναντήσας που πατριώτην, ο μη ομιλήσας από 15ετίας ελληνιστή, είχε γυρίσει πολλά μέρη εις τον νέον κόσμον. Είχε εργαστεί ως υπερεργολάβος εις μεταλλεία και ως επιστάτης εις φυτείας, και επανήλθε με χιλιάδας τινάς ταλήρων εις τον τόπον της γεννήσεώς του, όπου επανέβρεν ηλικιωθήσαν, αλλά ακμαίαν ακόμη την πιστή του μνηστήν. Εν μόνον είχε μάθει προ 15 ετών, τον θάνατον των γονέων του. Περί της μνηστής του είχε σχεδόν πεποίθηση ότι θα είχεν υπανδρευθεί προπολού. Εν τούτης διετήρη αμυδράν τεινά ελπίδα. Εκδυσιδέμονος φόβου, όσον επλησίαζε στην πατρίδαν του, τόσον εδίσταζε να ερωτήσει απευθείας περί της μνηστής του, μη δίδων άλλος γνωριμίαν εις κανέναν το συμπατριωτό του,
όσους τυχόν συνήντησεν άμα φθάσας εις την Ελλάδαν. Προτίμα να αγνοεί τι έγινεν η μνηστή του μέχρι τις τελευταίες στιγμής, καθήν θα απεβιβάζετο εις τον τόπον της γεννήσεώς του και θα προσήρχετο εις ευλαβή επίσκεψην εις το ερείπιον, όπου ήτο άλλοτε η πατρόα οικία του. Μετά 3 ημέρας, την Κυριακή μετά την Χριστού γέννησιν, ετελούντο εν πάση χαρά και σεμνότητη η γάμη του Ιωάννου Ευσταθίου Μοθονιού μετά της Μελαχρινής Μιχαήλ Κουμπουρτζή. Η θιά Κερατσό μετά τόσα έτη εφόρεσεν επολίγα στιγμάς χρωματιστήν πολίτικην μανδύλαν, διανάσπαστη τα στέφανα. Και την παραμονήν του Αγίου Βασιλείου εσπέρας, ισταμένη στον εξώστην, οικούσθη φωνούσα προς τους διερχομένους ομίλους των παιδών. «Ελάτε παιδιά να τραγουδήστε». Άγιος Βασίλης έρχεται από πίσω από το καμάρι, βαστάει μυζίχρες και ταιριά βαστάει και ένα κινάρι.